Κάνεις bed. Δεν είδα που έκανε και πριν bed και μας γαμίσανε. Δεν φταίω εγώ. Που σκάτα είναι τα diamonds. Μαλάκα ρίξε έναν ύπνο πριν. Να. Πήρες diamonds. Ναι. Πρέπει να το δείχνεις. Έχω κάνει δεύτερη γέφυρα για να μας γαμίσουν πιο εύκολα. Ναι, το βλέπω τόση ώρα. Θες ένα μαγικό? Πού τα βρήκες αυτά τα diamonds? Τα βρήκα. Σαν να κάτω, με ένα κάτω σπίτι. Όχι. Να πάω να φάω το σάκο. Πάω να φάω το σάκο. Πάω, πήγαινε. Πώς έχω το bed? Δεν έχουνε bed οι βάκουα. Απέθανα. Τι με ήταν η γκρέι. Το βλέπεις τον κίτρινο τι κάνει. Χακάρι. Χακάρι. Πάει. Τελείωσαν όλα δρογά. Ωραίος. Μας ήρθε ο κίτρινος. Κάτσε, έρχομαι. Έρχομαι. Έλα, γρήγορα. Με έχει φάει. Μήτα. Ωραία. Αμέ έσερ μαλάκα. Τι. Τι τα πήρες? Γιατί κανένα. Δεν έσου κανένα εγώ ξέρω. Τώρα θα έχω και protection 2. Πού να μας πιάσει μετά ο κίτρινος. Μόνο οι κίτρινοι έχουν μείνει. Και 2 ρε μαλάκα. Μπράβο. Γάμω τη μάνα τους γάμω. Τη βρωμιά. Ω, με κατούρισε. Σε κατούρισε μαλάκα, του νίκησες. Έρχεται την άλλη. Δικός σου είναι. Δεν είναι δικός μου. Εγώ θα πεθάνω. Έτσι. Τον έφαγα. Ναι, είσαι μάστρα. Ωραίος. Έλα εδώ. Ναι, και τότε, αφού πέθανα. Μπράβο που τα πήρες, ευχαριστώ. Δεν ήταν μαλάκα, ένα ήταν. Ψέματα, αφού δεν τα είχε πάρει κανείς ρε. Εντάξει. Κάνε protection 13. Έρχεται. Ένα χρέπι είναι. Λίγο κίτρινο, λίγο ροζ. Λίγο απ' όλα. Μπαστάρδι. Πάνε τώρα, θα πεθάνουν. Πρέπει να κάνουν μπάδες στην ονομασία. Χώνονται κατευθείαν αυτοί που να έχουν μαλακία protection. Δηλαδή, εμείς θα καλάμε και λίγο χρόνο στο να φτιάχνουμε και λίγο τα πράγματά μας, δηλαδή να κάνουμε protection. Εγώ έπαιρνε 2 τώρα. Έρχονται. Ας έρχονται. Τα μούτρα τους θα φάνε. Να πάνω και φάω το παιδί, θα σε φάει. Ο άλλος σκέφτομαι που σκατά είναι. Δεν ξέρω τι έχει να γίνει. Ο άλλος που είναι. Άλλος έρχεται. Α, έρχεται. Θα σε μπάσταρδε, πες το είναι το σκρέπι. Πάνω. Μαλάκα, το παίξεις πολύ καλά εντάξει. Θα το μας φάνε κάποια στιγμή. Να κάνουμε κι εμείς λίγο επίθεση εσύ. Αυτό πάω. Έρχεται ο άλλος όμως. Έπεσε εντάξει πάλι καλά, πηγαίνει για επίθεση. Έρχεται ο άλλος. Θα σου πω. Όχι, είμαι full low. Πανοπλίες ή obsidian? Πανοπλίες. Ήρθε! Πού είναι? Να ξέρεις, σου έχω φέρει πανοπλία μέσα στο chest έχω. Πού εδώ και τι? Τι είναι μάλλον? Πάνω είναι εδώ! Πάρε πανοπλία στο chest, πάρε πανοπλία. Όχι. Πάρε πανοπλία. Κάτσε, τόσο εσύ. Βασικά έχω να είμαστε μαζί. Θέμα πως άμα πάμε bed for bed τους έχουμε.
Όχι, όχι. Α, μπορεί ναι. Τελικά δεν έχουν πάρει Emerald και Emerald, μαλάκα, όλα τα έχω πάρει εγώ. Λουκά, Ένας μας έρχεται, το είδες, θες να είσαι μαγικό. Το είδες που μας έρχεται, τι να κάνω, να πεθάνω. Να πεθάνω. Να κάνεις. Όχι ρε μαλάκα. Πέθανε. Γιατί ήρθες μαζί μου. Είπαμε πάμε μαζί. Α, Πάει το μπέλ. έχουμε να προβάλλουμε γιατί τους κάνουμε πρώτο πέτρο. Αυτό που κολλάει. Γιατί τώρα έχουμε να πάρουμε τα Emeralds. 2. Έχουμε για 2 Diamond Sword, να ξέρεις. Ακόμα το τώρα που δεν έχει βαρέσει όμως. Δεν μας Άρα ήρθαν. μαλάκα, δεν πήγαν. Πάνε εσύ. Εγώ πάω να πάρω τα Emeralds. Καλά φύρα. Μπορείς πολύ. Εκεί. Α, ωραία. Στο διάβολο. 4, 3, 2, 1. Θα δεις, έχει να πάθει, μας το πας και η ιστορία τώρα, κάτσε. Ξέρεις τι, αυτό ήταν το λάθος που κάνουμε. Όποιος βιάζει σκοτάδι και τους πάει στον πόλεμο χωρίς όπλα, παθαίνει μήλα μετά. Ήταν αυτό που ακούστηκε. Δεν τους έφαγα πούστη, εγώ το βαρούσα και τις κάνω πάρα μια φορά. Όταν έπαιζε το βίντεο, ευχαριστούμε για όλα, τα λέμε στο επόμενο scam βίντεο που θα κάνουμε.